Είχαμε δημοσιογράφους, όπως ξέρετε. Για μας η κάλυψη είναι υποστηρικτικό εργαλείο, πολύ σημαντικό, η κάλυψη με εικόνα. Οι δημοσιογράφοι του δικού μας πλοίου, οι δύο, και η δημοσιογράφος που επέβαινε στο άλλο το πλοίο, το Σφενδόνι, η Κατερίνα Ικητίδη, οι δύο δικοί μας δημοσιογράφοι εκπροσωπούσαν την εφημερίδα τη γερμανική, τη Frankfurter Rundschau. Τραβούσαν πλάνα συνέχεια από τη στιγμή που χτυπιέται το τουρκικό πλοίο, που το βλέπουμε. Εμείς είμαστε 300 μέτρα περίπου από το τουρκικό πλοίο, βλέπουμε όλες τις εξελίξεις, έως ότου μετά την άλωση αφού πήραν τα πρώτα πλοία, εμείς καταδιωκόμαστε για 2 ώρες περίπου, 2,5, μας περικυκλώνουν, μας απειλούν. Εμείς συνεχίζουμε την πορεία προς τη Γάζα, μας καλούν να επιστρέψουμε πίσω, θα τα δείτε όλα αυτά. Τραβάμε συνεχώς πλάνα. Είναι αυτά τα πλάνα που βλέπουμε. Τραβάμε συνεχώς πλάνα. Και τα πλάνα αυτά κατάφεραν οι άνθρωποι αυτοί να τα αποκρύψουν. Πώς τις κάμερες, πώς? Οι κάμερες πάρθηκαν. Επιτέθηκαν. Εμείς βέβαια είχαμε κάνει ένα φράγμα, παίρνουν εμένα, πίσω μου ένα φράγμα, τους καθυστερούμε. Μέχρι να φτάσουν να του πάρουν την κάμερα, την τραβήξαν, την μισοσπάσαν την κάμερα. Έχει βγάλει από μέσα τη μνήμη ο άνθρωπος και έχει κάνει τη δουλειά του όπως πρέπει. Ένας έμπειρος δημοσιογράφος που έχει πάει και σε πολλά άλλα μέτωπα πολέμου. Έβγαλε την κάρτα μνήμης. Και πού την εξαφούδε, δεν του κάνανε έλεγχο μετά? Θα μου επιτρέψετε να μην πω πώς το κατάφερε. Την κατάφερε δηλαδή. Αλλά υπάρχουν τρόποι. Σε κάθε τεχνολογικό μέσο που χρησιμοποιεί μία πλευρά, η άλλη πλευρά αναγκάζεται να βρει και αυτή ένα. Είναι φοβερό. Και τώρα το έκανε ντοκιμαντέρ αυτό? Έχει κάνει ένα ντοκιμαντέρ. Ετοιμάζονται να γυρίσουν μια σχεδόν ταινία μαζί με έναν άλλον τον φίλο, Ιταλό, δημοσιογράφο επίσης, που τραβούσε πλάνα. Αυτό είναι ένα μικρό απόσπασμα με πολλή δουλειά, γιατί είχε 2,5 ώρες υλικό. Μας έδωσε, αγαπιόμαστε, ήμασταν στο καράβι, τα ζήσαμε μαζί. Μας έδωσε περίπου μισή ώρα δουλειάς του και από αυτό βγάλαμε για σας ένα 4λεπτο, το οποίο προβάλλεται για πρώτη φορά σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου. Λοιπόν, να το δούμε. 4 και 4 ξεκινάει η επίθεση στο στολίσκο της Ελευθερίας. Άλλα 3 εδώ, παιδιά, άλλα 3 εδώ. Λίγο αργότερα ο στρατός του Ισραήλ καταλαμβάνει το ελληνικό πλοίο Σφενδόνι. Γίνονται συλλήψεις, πέφτει ξύλο, τραυματίζονται ακτιβιστές. Στις 5 όλα τα πλοία έχουν καταληφθεί, εκτός από το Σοφία Ελεύθερη Μεσόγειος, το ελληνικό πλοίο που συνεχίζει την πορεία του προς τη Γάζα, αγνοώντας τις απειλές. It's a Greek boat with a Greek flag. We are civilians. We are civilians. We are internationals. We are civilians. It's a Greek boat with a Greek flag. Legally sailing in the international waters. The Greek boats do not surrender. We are legal. You don't have the right to threaten us. Mr. Mankel, excuse me. Yeah. Mr. Mankel, give me a word. Yeah, what I can say is this is what we hoped would not happen. That the Israelis have shown what they are. They are attacking us on international water. They are pirates. They're like pirates, Somali pirates. Εμείς τους περικυκλώνουμε. Θα ρίξουμε κάποια στιγμή, αλλά εντάξει.
Back, go back. This is a civilian boat. This is a civilian boat. International waters. Go back. You are not a soldier. You are a killer. You are not a soldier. You are a killer. You are not a soldier. Η Κατερίνα Κιτίδη από τη Σφενδόνη και ο Μαρτσέλο Φαράγγι από την Ελεύθερη Μεσόγειο καταφέρνουν να τραβήξουν και να σώσουν το υλικό της επίθεσης. Τα ανθρώπινα δικαιώματα και το διεθνές δίκαιο καταπατούνται για άλλη μία φορά. Τι ήταν αυτά τα χτυπήματα, Βαγγέλη? Αυτό είναι το ξύλο που έπεσε κυρίως στο Ασδότ. Στα καράβια πάνω φάγαμε ξύλο, αλλά κυρίως με αυτά που χρησιμοποιούν τα ηλεκτροσόκ που κάνουν εξ επαφής και με αυτές τις πλαστικές. Στα διεθνή ύδατα δηλαδή. Στα διεθνή ύδατα. Αλλά μετά όταν κατεβήκαμε στο Ασδότ είχαμε 5 ώρες ανάκριση και εκεί ορισμένοι από εμάς φάγαμε πολύ ξύλο. Τώρα ξέρεις, είναι σεμνός. Είναι σεμνός. Πατάγανε, μου είπαν άλλοι μάρτυρες πάνω του για 1/4 30 Ισραηλινοί και χοροπηδάγανε πάνω του. Θυμάμαι την άλλη φορά που μας έλεγες ότι σε χτυπούσαν συνεχώς κάτω στο. Πώς το λένε, στην Αχίλλειο Πτέρνα. Ναι, αυτό προσπαθείτε να σπάσουν τον τέρνα, σπάσαν το κόκαλο. Σπάσαν το κόκαλο. Μα η Ιορδανία έχασε, εμένα μου το είπαν άλλοι μάρτυρες, γιατί για λόγους δεν τα λέει αυτά. Ότι ήταν 40 Ισραηλινοί οι οποίοι παίρνανε φορά και πηδάγανε πάνω του, ήταν στο γόμα, στην κοιλιά, στο παντού πάνω, κύριε Γκούσκο, σε όλο του το ζώμα. Και πηδάγανε πάνω του. Δεν τα λέει αυτά ο Βαγγελής. Πάμε παρακάτω. Τώρα με τη Γενέβη τι γίνεται? Κανένας ο οποίος έχει ένα προχωρισμένο ηρωισμό και πολύ υψηλή συνείδηση δεν μιλάει για αυτά. Ναι, αλλά και πρέπει να τα πούμε όμως. Οι άλλοι. Αυτοί μένετε από τους πρωταγωνιστές να τα πούνε ποτέ αυτά. Να πω πρώτα ότι είδατε ορισμένους από εμάς, τους καλύτερους δεν τους είδατε σε αυτό το φιλμ. Τα βλέπετε, βεβαίως ήρθα αμέσως. Λοιπόν, θέλω να αποκαταστήσω για κάτι τους Σομαλούς πειρατές. Γιατί ο φίλος ο Μέγκελ, ο Σουηδός συγγραφέας, παρομοιάζει τους Ισραηλινούς με τους Σομαλούς πειρατές. Επειδή έχω μελετήσει το θέμα των Σομαλών πειρατών, να σας πω ότι είναι πρώην ψαράδες οι οποίοι είχαν δυσκολίες όταν δόθηκαν οι παράκτιες αλλιευτικές ζώνες σε μεγάλες εταιρείες. Μείνανε χωρίς δουλειά οι άνθρωποι, ας πούμε, και μερικοί γίνανε πειρατές. Θεωρώ ότι αυτοί έχουν το τεκμήριο της αθωότητας. Αυτοί οι άλλοι που είναι κράτος δεν έχουν τεκμήριο αθωότητας. Τα βάζει όλα στη θέση τους έτσι. Ναι. Και τελειώνει και πλάκα. Στη Γενέβη είχε ενδιαφέρον. Είναι το Συμβούλιο Ασφαλείας, όρισε μια ομάδα 4 δικαστών οι οποίοι θα κάνουν μια εισήγηση στο Συμβούλιο Ασφαλείας, θα περάσει από τη Γενική Συνέλευση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Εκεί έχουμε την ελπίδα ότι θα υπάρξει μια καλή απόφαση. Στο Συμβούλιο Ασφαλείας είναι ορισμένες χώρες προστάτες του Ισραήλ, οι οποίες θα έχουν πάλι να επιλέξουν ανάμεσα στην άρνηση, στο βέτο ή ίσως αυτή τη φορά να κάνουν αποχή. Αυτή είναι μια μικρή ελπίδα, το ότι μπορεί να κάνουν αποχή. Βέβαια έχει αλλάξει το διπλωματικό κλίμα. Ακριβώς. Αυτό πήγα να πω. Παρά τα αυτά και στις τελευταίες συζητήσεις που κάνουν και δηλώνει ακόμα και η κυρία Κλίντον, δηλώνει συνεχώς για το θέμα της Γάζας αμέσως μετά από αυτά τα γεγονότα, έτσι. Είναι ένα αγκάθι και να σας πω και κάτι. Εγώ το θεωρώ ότι είναι και λίγο win-win αυτό το ζήτημα. Εμείς κερδίζουμε έτσι κι αλλιώς. Είτε μας πιάσουν, είτε μας χτυπήσουν, είτε μας βουλιάξουν, είτε μας αφήσουν να περάσουμε, τα πράγματα θα πάνε καλά. Και επειδή εμείς ξεκινήσαμε μια ιστορία όχι για να κάνουμε ένα εγχείρημα, ούτε είναι για να ανεβαίνουμε στα πλοία. Εμείς ξεκινήσαμε μια ιστορία την οποία θα τη φέρουμε σε τέλος. Ετοιμάζουμε ήδη την άλλη αποστολή. Πότε έχουμε προχωρήσει. Τώρα θα διαλέξουμε σε σχέση. Πάντα ο χρόνος είναι και θέμα τακτικής και πάντα μελετάς και την διεθνή συγκυρία. Μπορεί να γίνει πριν το τέλος του χρόνου. Αυτός είναι ο σκοπός μας, να είμαστε έτοιμοι πριν το τέλος του χρόνου. Αν όμως δεν γίνει προς το τέλος του χρόνου, θα γίνει 2 μήνες μετά, το πολύ 3, στην αρχή της Άνοιξης. Αυτή τη φορά το κέντρο βάρους μετατοπίζεται. Είναι κυρίως η Ευρώπη. Δεν θα υπάρχει ούτε και αυτό το επιχείρημα ότι είναι το Ισραήλ εναντίον των Ισλαμιστών, το Ισραήλ εναντίον των Αράβων. Δεν θα είναι έτσι τα πράγματα. Θα είναι κυρίως ευρωπαϊκό το κέντρο βάρους. Ήδη η Ολλανδία, η Γερμανία, η Ισπανία, η Γαλλία, η Ιταλία ετοιμάζουν καράβια. Όπως ετοιμαζόμαστε και εμείς και οι Σουηδοί. Βέβαια. Και ετοιμάζεται και η Λατινική Αμερική. Έχει γίνει μια καλή δουλειά στο Μεξικό. Γίνεται δουλειά στην Νικαράγουα, στη Βενεζουέλα. Ναι. Θα έρθουν και του Παμάρος δηλαδή. Κοιτάξτε, του Παμάρος κυβερνούν στη Βολιβία. Ναι, θα έρθουν. Κυβερνητικά στρατεύματα δεν έρχονται. Κάποιοι άνθρωποι θα έρθουν. Σαν πολίτες δεν θέλουμε εμείς στρατεύματα. Εμείς δεν θέλουμε στρατεύματα. Με τους Τούρκους τι γίνεται? Οι Τούρκοι θα είναι σε δεύτερο πλάνο αυτή τη φορά. Έχω την εντύπωση ότι έδωσαν πολλά στο προηγούμενο εγχείρημα. Αυτή τη φορά με κοινή συνένεση συμμετέχουμε στο όργανο το συντονιστικό του Εξαμέλες. Συμμετέχουν όπως πριν, έτσι και τώρα
Είναι οι Τούρκοι, είμαστε εμείς οι Έλληνες, οι Σουηδοί, το Διεθνές Φρικάζα και 2 συνιστώσεις της Παλαιστινιακής Διασποράς, μια ευρωπαϊκή και μια παναραβική. Να σας πω, με αυτή την προσέγγιση που έγινε τώρα η Ελλάδα, ναι. Ο Παπανδρέου δηλαδή, που πήγε το ταξίδι στο Ισραήλ και ήρθε εδώ ο Νετανιάχου, δεν άνοιξε καμιά δίωδος, τίποτα, σκληρά, χειρότερα τα πράγματα. Δεν μπορώ να ξέρω. Εκείνο που ξέρω, δηλαδή δεν ξέρω πώς αυτό θα μεταφραστεί στα δικά μας. Εκείνο που μπορώ να πω όμως είναι ότι για την Ελλάδα είναι λάθος, θα θέλω να το πω καθαρά αυτό, είναι λάθος αυτή η στροφή. Είναι κοντοπρόθεσμη, έτσι είναι κοντόθωρη και θέλω να την παρομοιάσω και λίγο με αυτό που γίνεται στον τομέα της οικονομίας. Η ελληνική οικονομία δυστυχώς, και γι' αυτό περνάει και πολλά σκαμπανεβάσματα, στηρίζεται όχι στη λογική της επένδυσης, αλλά στη λογική της αρπαχτής. Έτσι και εδώ πάμε τώρα να κάνουμε εξωτερική πολιτική, όχι με λογική επένδυσης. Δεν κοιτάμε την ιστορία, δεν κοιτάμε τα επόμενα 20-50 χρόνια και κοιτάμε πάλι να κάνουμε μια αρπαχτή. Ο εχθρός του εχθρού μου είναι φίλος μου, οπότε πάω τώρα εγώ εκεί και πάω για κάνα 2 χρόνια. Το Ισραήλ θα μας χρησιμοποιήσει. Είναι σίγουρο ότι οι μεγάλες δυνάμεις θα παίξουν με την Τουρκία κυρίως και θα παίξουν και με το Ισραήλ. Θα κοιτάξουν να τους φέρουν κοντά, θα κοιτάξουν να αξιοποιήσουν τις αντιθέσεις τους. Αν εσύ πας τώρα και γίνεις η τελευταία τρύπα του ζουρνά σε αυτή την ιστορία, θα σε παίξουν μπαλάκι και θα σε πετάξουν έξω στο τέλος. Δεν πας να κάνεις αυτά. Έχεις μία παράδοση μες στον αραβικό κόσμο. Έχεις σχέσεις ισορροπίας που πρέπει να κρατήσεις σε αυτή την περιοχή της Μεσογείου. Δώσε μια προτεραιότητα στα οικονομικά σου, πάτα στα πόδια σου και συνέχισε την πολιτική σου. Σε 20 χρόνια, σε 30 χρόνια, η Μέση Ανατολή, όποιος κάτσει να το σκεφτεί, δεν θα είναι αυτή που βλέπουμε σήμερα. Πού θα βρίσκεται το Ισραήλ σε 20-30 χρόνια? Θα εξακολουθεί αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να διαιωνιστεί. Ή το Ισραήλ θα αλλάξει ή θα βρεθεί σε πολύ δύσκολη θέση. Εμείς θα πάμε με το χαμένο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες φεύγουν από το Ιράκ, ζορίζονται. Φεύγουν από το Αφγανιστάν. Θα αλλάξουν τα πράγματα στην περιοχή εκείνη. Το Αμπουντάμπι δεν είναι μια έρημος με τρύπες πετρελαίου αυτή τη στιγμή. Εκεί υπάρχει συσσόρευση πλούτου. Μετατοπίζεται ο άξονας της παγκόσμιας οικονομίας αλλά και της παγκόσμιας ισχύως στον ειρηνικό, στον ειδικό. Αν έρχεται η Κίνα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θα εξακολουθούν να ενδιαφέρονται τόσο πολύ για το Ισραήλ μετά από 20-50 χρόνια. Εμείς γιατί κάνουμε μια στροφή η οποία έχει μια ιστορική πια, είναι δομική αυτή η στροφή. Εμείς πρέπει να κρατήσουμε τις καλές μας σχέσεις με τους Άραβες και πάντα να βγάζουμε ψυχή στην εξωτερική μας πολιτική. Οι μικρές χώρες χρειάζεται να κάνουν ευψυχή εξωτερική πολιτική. Η Παλαιστίνη είναι ακρογωνιαίος λίθος. Πρέπει να είμαστε μαζί τους.